Γεια σας, είμαι ο Τάσος Αλεξίου και βρισκόμαστε στην κουζίνα της Junior Food Solution και μαζί με τον Θανάση Τσαγκλιώτη θα σας δείξουμε ένα γλυκό club sandwich με τη σειρά της Cardor Buffet. Έχω ρίξει μες στον κάδο του μίξερ νερό, αυγό και το παντεσπάνι της Cardor Buffet. Θα το χτυπήσω για 5 λεπτά σε μέτρια ταχύτητα και θα το στρώσουμε στο σιλπάτ. Το σταματάμε το μίξερ μας. Έχει διωγγωθεί ικανοποιητικά. Αυτό το παντεσπάνι μπορούμε να το βάλουμε και σε τσέρκι να το ψήσουμε. Αλλά εγώ, επειδή το θέλω για κάτι ιδιαίτερο να φτιάξουμε το club sandwich, θα το στρώσω σαν λεπτό τόμπο. Το έχουμε απλώσει, είναι έτοιμο το παντεσπάνι μας. Θα το βάλουμε να το ψήσουμε στο φούρνο στους 180 με 190 βαθμούς, περίπου για 6 με 7 λεπτά. Όσο έχουμε το παντεσπάνι μέσα και ψήνεται, δεν χάνουμε την ευκαιρία και ξεκινάμε να χτυπάμε το μους φράουλα. Βάζουμε πολύ παγωμένο νερό και ρίχνουμε το μείγμα Cardor Buffet φράουλα, μους φράουλα. Το χτυπάμε για μερικά λεπτά μέχρι να διωγγωθεί και είναι έτοιμο. Και στη συνέχεια θα χτυπήσουμε με τον ίδιο ακριβώς τρόπο και το μους σοκολάτας. Να είναι ίσιο παντού. Αυτό βέβαια μπορούμε να το κάνουμε και σε μεγάλο κάδρο και για μεγάλη παραγωγή και είναι κάτι πολύ εντυπωσιακό για τον μπουφέ. Οπότε αυτό εδώ το βάζουμε λίγο να παγώσει. Κρύο νερό. Το μους σοκολάτας της Cardor Buffet. Και χτυπάμε σε μέτρια ταχύτητα για 3 λεπτά και μετά στο γρήγορο μέχρι να διωγγωθεί γύρω στα 5 λεπτά. Πάνω από τη στρώση του μους φράουλα ρίχνουμε μια στρώση μαρμελάδα, μπορούμε να βάλουμε ή φαλτσιτούρα φράουλα, αλλά να είναι πάρα πολύ λεπτό. Και πάνω από αυτό θα πασπαλίσουμε λίγο κρόκανα αμυγδάλο και μετά μους σοκολάτας. Βάζουμε ελαφρά λίγο να παγώσει και θα συνεχίσουμε το μοντάρισμα. Είναι έτοιμο το μους σοκολάτας, έχει παγώσει. Δεν το βάζουμε για πάρα πολύ ώρα στο shock freezer. Ίσα-ίσα να πιάσει μια λεπτή κρούστα και το βγάζουμε κατευθείαν. Δεν το αφήνουμε δηλαδή πάνω από ένα τέταρτο. Και μετά όλο αυτό στην κατάψυξη. Στο shock freezer για περίπου μισή ώρα με μία ώρα είναι ικανοποιητικά ή στην κατάψυξη για 3 ωρίτσες είναι ό,τι πρέπει.